Με τα δεδομένα που έχουμε τώρα, ομαδικότητα, δεν θα νιώσουμε νομίζω. Κάποια τα έχουμε συζητήσει, κάποια θα τα συζητήσουμε, κάποια θα τα ξανασυζητήσουμε. Και όλοι αυτοί να κοιμούνται δίπλα-δίπλα. Δεν μπορώ να ξέρω τη λύση. Καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα αγώνισμα εδώ στην Δομινικανή Δημοκρατία. Θα μάθουμε σε λίγο ποια ομάδα θα φύγει και αυτή τη βδομάδα με το τοτέμ της ασυλίας. Πιο εντυπωσιακά αγωνίσματα που έχουμε δει μέχρι σήμερα. Συνεχίζουνε με όλο τους το πάθος και με όλη τους τη δύναμη. Δύο ομάδες αγωνίζονται για την ασυλία. Και η βροχή δυναμώνει αυτή τη στιγμή. Η ψηφοφορία ολοκληρώθηκε. Θα μας δώσουν τον πρώτο υποψήφιο ή την πρώτη υποψήφια προς αποχώρηση για αυτή την εβδομάδα. Ξεκινάω την καταμέτρηση.